Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε τον τελικό. Η ομάδα μου είναι το Βέλγιο και θα παίξω εναντίον την Feyenoord. Πάμε να ξεκινήσουμε. Να θυμίσω ότι ο προηγούμενος αγώνας στο Part 1 είχε πάει η Feyenoord 1-0 στο 120 και τώρα συνεχίζουμε για νέο σκορ. Που μέχρι στιγμής είναι 0-0. Ωραία, Λουκάκο! Βγαίνουμε, ο Νάνα. Τραγούτ. Ντε Μπρόινε. Κόβει ο Λουκάκο. Πάσα τρομερή στο Ρομέρο, Λουκάκο. Φοφάνα. Γουατεμάλα, όχι! Ωραία, Ντε Μπρόινε. Μακρινή πάσα στον Ντούκου. Ο Νάνα από μακριά σου, τα απίστευτο σου. Το πιάσε. Απίστευτο σουτ ξανά το Βέλγιο. Ξανά. Φοφάνα πάει. Out. Ντοκού. Winter. Πολύ κολλάει, φίλοι μου. Πολύ κολλάει. Δεν ξέρω πώς θα παίξουμε μόνο. Η κάμερα έχει λίγο πρόβλημα. Καλά, θα φτιάξει. Αφού βγάζω βίντεο για 3 κανάλια. Πώς να μην χαλάσει. Κίτρινη μόνο, ρε. Μόνο. Πάλι παίξει ξερό, κάνει έτσι. Μόνο κίτρινη είναι. Εγώ στον προηγούμενο αγώνα μου βάλει δύο κόκκινες. Μετά τι να πεις, ρε. Ανάλογα ομάδες. Πληρωμένη. Και μέσα στο γήπεδο μου και πληρωμένη. Ενώ η Μπαρτσελόνα που έπαιξε με τον Ολυμπιακό δεν ήταν καθόλου πληρωμένη. Λουκάκο! Ρομέρο Λουκάκο. Τρομερή πάσα. Να θυμίσω ότι όταν έπαιξα Βέλγιο εναντίον την Ελλάδα νίκησα 1-0 στο τσακ στο 81. Φοφάνα, Winter. Μπουτ. Κουρτουά, πιάνει. Μαντζέλα. Λουκάκο. Ωραία πάσα στον Ντουκού. Τρομερό σουτ. Ημίχρονο. Βέλγιο. Feyenoord 0-0. 4 σουτ το Βέλγιο, 2 Feyenoord. Συνεχίζουμε. Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations. Είναι και τελικός. Όχι ρε τι φίλε. Όχι ρε τι. Λουκεμπότ.
Όχι ξανά, δεν περνάει πάσα. Λουκάκο! Offside, γάμο το offside. Συγγνώμη που έβρισα. Αλλά τι να κάνω, αυτά τα offside μας έχουν φάει γκολάρες. Την άλλη φορά έβαλα γκολ στον κύκλο και μου λέει offside. Offside. Σφύριξε κατευθείαν έτσι σου. Να μην χαθεί. Μην περάσει τον γκολ. Θα πας μαγάρα. Όχι. Πας τίποτα να μου βάλει ένα γκολ. Μην περάσει και θα στεναχωρήσουμε. Winter! Ωραία, σου πάει το 5. Ο Πισέντο. Γιβραλτάρ. Winter. Μπάλα ο Λουκάκο. Ο Νάνα. Λάθος πάσα. 71 λεπτά. 0-0. Λουκάκο. Μεγάλο κόψιμο. Τώρα μπαίνουν όλα γκολ. Όχι. Λουκάκο. Μαντζέλα. Out. Στο 81 μπήκε το δικό μου. Πριν. Πολύ πριν. Τώρα θα δω. Κρίσιμη στιγμή. Τώρα μπαίνω. Σε δεκάλεπτα, πεντάλεπτα, 0 λεπτά. Τι βέβαια. Στο 90 σε 0 μου βάλε ένα γκολ ο άλλος. Να μου γράψετε κάτω στα σχόλια με ποια ομάδα είστε. Με το Βέλγιο που είμαι εγώ ή με τον άλλον το ξένο. Το 27 λεπτά 0-0. Τώρα μπαίνουν όλα. Κόβεξε στο 120. Λουμπεκέντο. Λοιπόν, τελείωσε ο αγώνας, αλλά όχι τέρμα. Αφού πήγε 0-0, θα πάω στην παράταση. Δηλαδή, έξτρα time. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Ο Νανά θα βάλει γάμο το Τίμπερ. 91 λεπτά. Μαντζέλα. Ο Λουκάκο. Ντε Μπρόινε. Σουτ. Εντάξει εδώ. Η μπάλα στον Τούμπερ. Ο Πέντα. Όχι! Ψαλιδάκι! Λουκάκο! Ο Πέντα. Μαντζέλα. Όχι.
The goal scorer for Feyenoord, number 18. Ένα-0. Σταματάμε για λίγο. Ένα λεπτό. Συνεχίζουμε λίγο εδώ. Ένα μηδέν όπως βλέπετε. Μας χάλασε τη στιγμή. Ένα λεπτό γιατί έπεσε λίγο η κάμερα. Λίγο έπεσε ο καμεραμάν, ένα λεπτό. Ένα λεπτό, παιδιά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ο Νάνα, Λουκάκο. Τέρμα. And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today. Είναι μέχρι τα 120. Που εντάξει δεν θα βάλουμε γκολ. Αλλά αυτό. Όχι! Λουκάκο! Τα 110 λεπτά. Λουκάκο και 1-1! After 22 minutes in extra time is number 10, Romelu Lukaku. Κοιτάξτε εδώ. Στα 112, στα 120 έβαλε ο άλλος. Λίγο αργήσαμε γιατί ο καμεραμάν έπαθε ένα πρόβλημα. Όχι! Ήρθε η τσουτσού. Και στο τέλος και πάμε στα πέναλτι. I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service. Πέναλτι. Πρώτο Λουκάκο. 1-0. Δηλαδή 2-1. Θα κάνει το 2-2. Ναι. Θα το εξερευνήσουμε τώρα. 2-2. Μπατσούκα κάνει και 3-2. Σουτάρει. Δεν σουτάρει.
Και παραμένει το 3-2. Θα πάει το 4-2. Και πάει το 4-2. Και παραμένει το 4-2. Αλλά απέναντι. Άμα... όχι, ακόμα. 4-2. Θα πάει. Και πάει το 5-2. Και νικάει. Και το Βέλγιο νικάει το... νικάει τη Φέγγενομ με σκορ 5-2. Και γίνεται πρωταθλητής του Conference League. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο σήμερα για φίλοι μου. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε μια εγγραφή, πατήστε το κουμπάκι καμπανάκι για να είστε ενημερωμένοι για όλα μου τα βίντεο. Κάντε like σε αυτό το βίντεο για να το δουν κι άλλα άτομα και θα τα πούμε στο επόμενο μας βίντεο. Και τα λέμε...